Αυτή είναι μια ιστορία ενός μικρού κοριτσιού που θα σας σοκάρει. Ήταν μια κόρη και ένας πατέρας στην Βοστόνη το 1920 που πήγαν σε ένα χριστουγεννιάτικο πάρκο. Ο πατέρας ήταν υποψήφιος πρόεδρος. Τέλος πάντων, ας πάμε στο κύριο θέμα. Εκεί ήταν ένας Άι Βασίλης που είχε μια γιγάντια ουρά. Το κοριτσάκι, καθώς έφευγε από το πάρκο με τον μπαμπά της, αντίκρισε έναν δεύτερο Άι Βασίλη που δεν είχε καθόλου ουρά. Το κοριτσάκι πήγε εκεί να κάνει βόλτα στο δάσος με τον γάιδαρό του. Αλλά ο μπαμπάς της, παρόλο που στην αρχή δίστασε, τελικά την άφησε. Ενώ οι ώρες περνούσανε, το κοριτσάκι δεν είχε γυρίσει. Οι γονείς πήγαν και ρώτησαν τον υπεύθυνο του πάρκου πόση ώρα διαρκεί η βόλτα με τον γάιδαρο του Άγιου Βασίλη. Αυτό όμως που απάντησε ο υπεύθυνος θα σε σοκάρει. Ο υπεύθυνος απάντησε πως δεν υπήρχε κανένας δεύτερος Άγιος Βασίλης με γάιδαρο. Ήταν μόνο αυτός ο Άγιος Βασίλης με τη μεγάλη ουρά. Τότε ο πατέρας της πανικοβλήθηκε και έτσι μπήκε μέσα στο δάσος για να βρει το κοριτσάκι. Ο πατέρας της παράτησε τα οικονομικά και τα πάντα μόνο και μόνο για να ψάξει την κόρη του. Τελικά δεν την βρήκε ποτέ. Αυτή είναι λοιπόν η λυπητερή ιστορία του Αγίου Βασίλη και του μικρού κοριτσιού που χάθηκε.